Ξεκίνησε. Αγάπη μου, ψυχή μου, ομορφιά μου. Τι είναι, Τα έχεις δικά του. κοπέλα μου γλυκιά. Έτσι πέταζα. Τι είναι που τα αυτά και όρθια και ματάρες. Σερκούς. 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 Τι είναι, κοπέλα μου? Τι έχεις κάνει, τσίρκο? Το κατάλαβε. I don't know if you'll believe me, but I'm hurt too. I love him. Right? Don't believe it. Please, don't turn me away. I'm going with you. Now or ever. I think you better go. Καλά, τώρα θα κοιτάξω.